Πέτρο, θέλω να μιλήσουμε για τη σχέση μας. Πέτρο. Κάτσε ρε αγάπη μου, θόρυν το. Πέτρο, ανησυχώ, πρέπει να μιλήσουμε, λέω σου. Πάλε. Ναι. Νιώθω ότι χάθηκε η επικοινωνία μεταξύ μας. Πραγματικά νιώθω ότι μιλούμε πλέον. Δεν μιλούμε πραγματικά ο ένας τον άλλο. Λαλούμε μόνο τα τυπικά. Δηλαδή, πόσο καιρό είναι, αγάπη μου, να έρθεις να με έβρεις, ας πούμε, και να μου πεις τα προβλήματα σου. Να μου πεις τις ανησυχίες σου, να μου πεις τα όνειρά σου. Ή ας πούμε να μου πεις τι να μπούμε σήμερα στη δουλειά. Που το πιο ασήμαντο, δεν κοφτεί με εμένα, όμως το πιο σημαντικό. Αλλά να έρθεις, ρε αγάπη μου, να μου μιλήσεις. Ρε αγαπούλα μου, σε παρακαλώ, δεν έχω τίποτε να σου πω. Συμβαίνει κάτι και σου τώρα λέω. Απλά φεύγω από σπίτι, πάω δουλειά. Φεύγω από τη δουλειά, αν έρχομαι σπίτι. Είναι καθημερινότητα. Δεν έχει τίποτε. Ειλικρινά, απλά είμαι κουρασμένος. Με παρεξήγεις. Σίγουρα. Ναι, ρε αγαπούλα μου. Σίγουρα, είναι έτσι απομακρυνούμαστε. Όχι, αγάπη μου. Απλά είμαι κουρασμένος. Sorry. Έλα, μα. Πού να σου πω τι έγινε στη δουλειά σήμερα. Ναι. Και την πραγωγή έπιανε τελικά. Και την αύξηση. Ναι. Πού, μεγάλη ιστορία. Μεγάλη ιστορία. Ναι. Πολλά πράγματα. Ναι. Όχι τίποτα. Ναι. Αφέσου μη κολλάσει, η ζωή είναι μικρή. Κλείδωσε ό,τι πλήγωσε την καρδιά σου, μην αργείς. Μια φαμίλια. Πες μη, ναι, φίλα με. Αγκάλιασε με, κοίτα με. Ταξίδεψε με όπου θες να ζω. Όπου θες να ζω. Μαρίνα, φαίνεσαι πολύ αναστατωμένη. Ακριβώς όπως το είπατε, είμαι πολύ αναστατωμένη. Γιατί να μην είμαι. Είπαμε κι εμείς μία φορά να βγούμε έξω από το σπίτι μας και επιστρέφω πίσω και τι να δω. Μα τι ακριβώς έγινε και μέσα στο σπίτι μου. Εκτός αν μπήκαμε σε λάθος σπίτι. Όχι, σωστά που είστε, Μαρίνα μου. Καρπάθου 16. Άμα τι έκαμες πάλι. Τι έκαμα, εσύ γύρισα το σπίτι. Ξέρεις τα μωρά που ρίχνουν τα πράγματα τους χάμε έτσι, γίνεται αναστατόν το σπίτι και αν έχει τόπο να πατήσεις. Τακτοποίησατε. Τα μωρά ρίχνουν τα πράγματα. Τα μωρά σπουν πιάσαν τον καναπέ που δαμέ και ρίξαν τον ποδά και την τραπεζαρία που ήταν και με πιάσαν την και ρίξαν την που ποτσί. Μαρίνα, όταν τρώμε, είπα σου το 1000 φορές, πρέπει να συγκεντρωνόμαστε στο πιάτο μας και όχι στην τηλεόραση. Ναι, μητέρα, ναι. Και εγώ τώρα πρέπει να συγκεντρωθώ πραγματικά, διότι άρχισε και γυρίζει το μάτι μου, όπως γύρισε ο καναπές μου που ποδά, πας στη σκάλα. Άμα σου είπα 1000 φορές να μην εκατόνεσαι μες στα πόδια μας. Εγώ να κατονούμε μες στα πόδια σας. Ποιος θα ετάραξε τούτα ούλα μόνα τους. Μαρίνα μου, έχεις πολλά νεύρα τώρα τελευταία. Πρέπει να το προσέξεις. Μια φιλενάδα μου, η Μέλ, που πάει και κάνει ψυχανάλυση, να τη ζητήσω το τηλέφωνο του γιατρού σου. Κλείσω ραντεβού, ανησυχώ. Πετρό. Μαμά, κάμες μόνη σου τον ντεκόρ. Αλήθεια, αγάπη μου, τούτο είναι το θέμα μας τώρα. Όχι, βοήθησε με έναν παιδί. Παναγία μου. Πού το έβρες το παιδί. Φάνηκε μου γνωστή φυσιογνωμία. Πρέπει να τον ξαναείδα μες στην γειτονιά. Ευτύχα στη βεράντα να φωνάξω τις γειτόνες σας και είδα τον το παιδί και φωνάξα του. Κοίτα τι ωραία δουλειά να κάναμε. Χριστέ μου. Έχουμε καμιά περιγραφή του παιδιού. Φυσικά. Μαύρη φόρμα, μαύρη φανέλα, μαύρη κουκούλα, μάλαινη της μοτόρας. Η πόντη ήταν ανάποδη. Και ήταν και αξίριστα τα γένια του, αφού όταν τελειώσαμε είπα του να πάω να κάνει έναν μπάνιο να ξυριστεί, να περιποιηθεί τον εαυτό του. Ευκήκε ένας άνθρωπος μόνος του πάνω και ελούθηκε μέσα στον μπάνιο μου. Θέλεις να πάω να το λούσω? Πέτρο. Άμα εδώ και σου ένα όνομα του το παιδί. Αλούπας αλόπος. Και μάμα έφευκες, πιάσε τηλεφώνη την αστυνομία, μπορώ να δω που μας κλέψα. Αχάριστη. Και αυτό εσύ το εξέλαβες ως ασέβεια. Εννοείται. Μα έχει για ούλα άποψη. Έχει άποψη για το σπίτι, έχει άποψη για τη διακόσμηση, τη διαρρύθμιση των επίπλων. Μα ποια νομίζει ότι είναι. Στο κάτω-κάτω είμαι στο σπίτι μου, δικό μου το σπίτι. Δικό μου. Συγγνώμη, είναι λάθος ότι η Μαρίνα αντέγραψε όλη τη διαρρύθμιση του άλλων των γειτόνων. Πέτρο. Όχι, απλώς λέω την αλήθεια. Όχι, απλώς λες βλακίες για να βγεις εκτός θέματος. Λέω βλακίες, το θέμα είναι. Οκ. Φαίνεται πως η μητέρα σου είναι πολύ χειριστική. Είναι ακριβώς έτσι. Όχι, είναι ακριβώς έτσι. Άντε, ορέστη μου, να ξεκινήσουμε τώρα που κοιμήθηκε το μωρό. Οκ, να σας εξηγήσω και λίγο να μου σας είπα στο τηλέφωνο.
Όπως ξέρετε, να παντρευτεί ο άντρος και η Ανούλα, οπότε αποφάσισα να τους κάνω ένα βίντεο που να παίξει στο πάρτι του γάμου τους. Τέλεια! Λοιπόν, να βάλω όλους τους συγγενείς μας να πούσουν έναν τραγούδι και να λαλούν όλοι που μια λέξη. Έτσι, εγώ να πιω τις λέξεις, να τις πιντώσω και να βγάλω το τραγούδι όλο μαζί μαζεμένο. Ωραίο, ναι. Πάρα πολλά ωραίο. Το τραγούδι ξέρετε, το είναι το κλασικό, το «Σήμερα γάμος γίνεται, σ' ωραίο περιβόλι, σ' ωραίο περιβόλι». Σ' ωραίο περιβόλι, σ' ωραίο περιβόλι. Ακριβώς. Η λέξη σας είναι κόρη. Η μάνα από την κόρη, η μάνα από την κόρη. Και εγώ να πιάσω τη λέξη να την απομονώσω και να την πιντώσω μαζί με τις υπόλοιπες. Ωραία? Μα μόνον τούτο? Ναι. Εντάξει. Ωραία. 3, 2, 1, πάμε. Η μάνα από την κόρη, η μάνα από την κόρη. Μισό λεπτό. Τη μάνα ποιος είναι να τη λαλεί? Η Ανίτα και ο Χάρης. Η Ανίτα και ο Χάρης, πάνω από το πτώμα μου. Γιατί είναι το πρόβλημα? Έναν ώρα να το συζητήσουμε τώρα. Αλλά αφού επιμένεις να σου πω, θυμάσαι ποιος έφερε τα ξυνισμένα τα κόλληφα στο μνημόσυνο της γιαγιάς σου της Πιστούς και κράτεν ο κόσμος τε τσιλιές του και βούραν? Η Ανίδα και ο Χάρης. Δεν πρόκειται να εμφανιστώ εγώ μετά την Ανίτα. Μα δεν θα εμφανιστείς, μητέρα. Απλώς θα τραγουδήσεις την επόμενη λέξη. Ναι, αλλά να βγει πρώτα η Ανίτα να καπαρτίζει και ύστερα εγώ. Εντάξει. Όχι, εντάξει. Άλλη λέξη, χρυσέ μου. Άλλη λέξη. Έχω το περιβόλι. Σ' ωραίο περιβόλι, σ' ωραίο περιβόλι. Πολλά ωραία. Άρα εμείς θα πούμε το περιβόλι. Ναι. 3, 2, 1, πάμε. Σ' ωραίο περιβόλι, σ' ωραίο περιβόλι. Μισό λεπτό. Το ωραίο ποιος είναι να το λαλεί? Ο Χατζικώστας. Ο Χατζικώστας ο Αραδιπιώτης, ο Χατζικώστας ο Παλαιχωρίτης. Γιατί αν είναι ο Αραδιπιώτης αποκλείεται. Ο Χατζικώστας ο Παλαιχωρίτης. Πω, χειρότερος τούτος. Ποιο είναι το πρόβλημα? Γιατί ήρθα μια φορά με τη γυναίκα του σπίτι της μάμας μου της συγχωρεμένης, σου βρέφωσε, δεν θυμάσαι. Και είπαν της έτσι στη ψύχρα ότι το σπίτι της είναι ποτικό τρύπα. Η καημένη μάμα μου εκράει μέρα νύχτα το μέτρον και μέτραν, την κουζίνα, την κρεβατοκάμαρα, το μπάνιο, να μας αποδείξει ότι το σπίτι της είναι τρύπα. Έμειναν της ψυχολογικά. Ύστερα από τον Παλαιχωρίτη, δεν πρόκειται εγώ να μιλήσω. Ωραία. Για να μην μείνουμε δαμέ, έχω τη λέξη αποχωρίζει. Πέ μας ποιος λαλεί την προηγούμενη σε παρακαλώ για να φτυχούμε. Ναι. Ο Άριστος και η γυναίκα του. Μόνον άριστη είναι, γαούρκα και εκείνη. Άλλη. Έχω το γαμπρέ την νύφη να αγαπάς, τη λέξη νύφη. Το γαμπρό ποιος το λέει? Ο γιατρός ο Κεπέρι και η γυναίκα του. Μόνο γιατρός είναι. Εγόρασε του η μάνα του το πτυχίο μου τη Ρουμανία. Πάεις με σπασμένο χέρι και φεύγεις με το πόη στο γύψο. Άλλη λέξη. Δώσ' μας μια άλλη να τελειώνουμε. Άλλη λέξη. Τη γη. Την προηγούμενη λαλεί την Ηλένια του Ρωτή. Η Λένια του ρωτή ότι εν της αχάρισε ο πλάστης μου, εχάρισε της το πλαστικός χειρούργος. Σαρκά και τούτη. Άλλη. Εντάξει. Πέτε μου μετά από ποιον που θέλετε να πείτε και θα το κάνω έτσι λίγο διαφορετικά. Είδες τι να κάνεις, χρυσέ μου, και βασανίζεις μας τόση ώρα. Δώσ' μου τη λίστα. Μπράβο. Αποκλείεται. Πολύ όμορφος. Ούτε. Μάνα μου τούτη. Ο γιος της Κλέρης. Εντάξει, καμί μας. Είναι καλό μπλάσμα. Να κοφτανός, αλλά είναι καλή ψυχή. Μετά από τούτο. Άτε να δούμε. Η επόμενη λέξη είναι περδικά, αλλά μοιασμένη. Που ποιον? Που τη Φιλιππινέζα που δουλεύει στο... Φιλιππινέζα. Δεν είναι καν Κυπραία. Δεν είναι καν συγγενής μας. Λέω, σε ένα λοδαπί. Να σου πω, σου προτείνω κάτι άλλο. Μετά το τραγούδι να πούμε όλοι να ζήσετε. Να ζήσετε. Να ζήσετε. Εντάξει, για να μην μείνουμε δαμέ, μην πείτε τίποτε άλλο που το να ζήσετε. Εντάξει. Και έχω του εμπιστοσύνη τούτου. Τόσο άξιος να πια τη λέξη μπορεί να πούμε και την κολλήσει πίσω από κανέναν που εχωνεύκουμε. Οκ, μόνο να ζήσετε να πείτε λαλούμε. Θυμάσαι ότι οι ωραίες της αγιώς της Φανούλα και του Δάκη προσπαθήσαν να κλέψουν το αυτοκίνητο του παππού σου. 2.000 που το αγόρασε λίρες τότε. Μάνα μου τούτοι έχουν την παραποθηκιά μες στο γέμαν τους. Η σιόνι ο νερός στο σύλλο είναι σιόνι.
Πάμε! 3, 2, 1, πάμε. Να ζήσετε! Μαρίνα, είσαι θυμωμένη με τον Πέτρο επειδή πιστεύεις ότι δεν σε στηρίζει αρκετά μπροστά στη μητέρα του. Όχι, ενώ δεν τη στηρίζω. Απλά καμιά φορά νομίζω ότι η Μαρίνα δεν την καταλαβαίνει. Ναι, παρακαλώ. Όχι, ευχαριστούμε. Δεν ενδιαφέρομαστε. Ποιος ήταν? Η μάμα σου και ήθελε να έρθει που ποδά. Η μητέρα μου έχει πολλά ωραίες πλευρές που μπορεί να σε εκπλήξουν. Σοβαρά, γιατί ξέρεις το περιστατικό με το σαλόνι δεν ήταν πολλά ευχάριστη έκπληξη. Μιλάμε τώρα για μια φάση. Η μάνα μου είναι πολλά ευαίσθητος άνθρωπος. Πολλά. Πολλά προληπτική. Πάρα πολλά. Γεια σου, γιαγιά! Κοιμάται το μωρό. Τι κάνετε, αγάπης μου? Μια χαρά, γιαγιά. Μπράβο. Εγώ είμαι πολλά καλά, νομίζω έχω πνευμονία. Μη κακό σου, αγάπη μου. Μίνα, προσοχή με την πνευμονία, να μας κολλήσεις ούλους. Τούτο μου έλειπε, να χάσω το σχολείο και να μείνω στις εξετάσεις. Εγώ, γιαγιά, είχα ακούσει μια φορά για μια κοπέλα που έπαθε με νικήτιδα και παράλυσαν έτσι ούλον το μισό της στο πρόσωπο. Ελπίζω να μην μου τύχε με έναν έτσι πράγμα. Και μετά ποιος είναι να με παντρευτεί? Να μείνω μόνη μου στο ράφι με μια γεροντοκόρη με κάτους. Που να έρθουν οι Αμερικάνοι και να μας διαλύσουν όλους με τα πυρηνικά τους. Εγώ λάλλως ότι θα προλάβουν οι Αμερικάνοι. Να έρθουν οι Κορεάτες να μας αφανίσουν όλους. Τουλάχιστον όμως θα είμαι παντρεμένη με έναν καλό παιδί. Μακάρι, αγάπη μου, μακάρι. Ώσπου να με τσιρατώσει. Βλέπεις, υπάρχει και καλή πλευρά στη μητέρα του Πέτρου. Οι άνθρωποι είμαστε όντα πολύπλευρα. Πολύπλευρα και πελάρες. Κοιτάξτε, εγώ δεν είπα ότι φταίει ο Πέτρος. Απλώς αυτόν είναι κάτι μεταξύ εμένα και εκείνης. Ξέρετε ότι κάθε φορά που έχω γιορτή φέρνει μου κάποιον προσβλητικό δώρο. Και εσύ το ίδιο κάνεις. Ναι, αλλά εκείνη το ξεκίνησε. Φέρε μου την τελευταία φορά ένα βιβλίο που λεγόταν Εύκολη μαγειρική με λίγα λεφτά. Φαίνεται σας αστείο? Υπονοούσε δηλαδή ότι είσαι και φτηνή μαγείρισα και κακή. 2 σε 1. Ακριβώς. Η Μαρίνα πήρε της δώρον εγγραφή σε γεροκομείο και τυλίξε του με έναν πακέτο μπανιά κράτειας. Τούτον της άξιζε. Ρε αγάπη μου, μεγάλη γυναίκα, άιστο να πάει. Μα βλέπετε, εγώ πρέπει να το αφήσω να πάει γιατί μεγάλη γυναίκα. Πρέπει να συγχωρούμε πάντα τους μεγαλύτερους, πρέπει να συγχωρούμε τους μικρότερους. Εμάς δεν μας συγχωρεί κανένας. Εμείς είμαστε μια συγχώρητη γενιά. Πιστεύεις πως η πεθαρά σου κάνει πόλεμο για τον Πέτρο? Υπερβολές. Καθόλου υπερβολές, αγάπη μου. Απλώς εσύ δεν το καταλαβαίνεις κάποιες φορές. Γιατί είσαι ο ίδιος με τη μάμα σου. Κάποιες φορές ο Πέτρος είναι ο ίδιος και ο απαράλλαχτος με η μάμα του. Πλαλείς. Έλα, πελέ. Πού είσαι? Δαμέ, ρε. Δαμέ. Έχω το χέρι μου πάνω να με δεις. Δαμέ, ρε, με τη Μαρίνα, ρε. Αγάπη μου, πιο σιγά. Ρε, πού είναι παρκάρεις στο πάρκινγκ? Δαμέ, λαλό σου. Ρε, δαμέ, έχει έναν τύπο με τρίσιος πας στη ράση, κάνει σουβλάκια. Συγγνώμη, δεν το εννοούσε. Δαμέ, ναι, το ζάβλι. Άντε ρε κουμπάρε, αυτό δεν το δαμέ ρε. Έχει έναν τύπο δαμέ, μοιάζει με ο Τσάκα μου, το πρώτο, το Big Brother. Μπράβο, παίζει τάβλη με μια κοπέλα, θέλω βάψιμο οι ρίζες της. Δαμέ ρε κουμπάρε, αφού θωρώσαι ρε. Θωρώσαι ρε, το ένας μου στα γαλίσμα σου θα βγάλει μια μπασιά. Πέτρο, πιο σιγά. Δαμέ ρε, τι άλλο να σου πω ρε. Τώρα έχει έναν τύπο δαμέ, πάνε δες ζάμπες μιας κοπελούας δαμέ. Δαμέ μου είναι κότσινη καρέκλη. Δαμέ ρε. Πελέ μου. Βρες ο πανίκο μαζί σου. Είναι η Σοφία. Σώσες τα μαλλιά της. Μέσα ανοιχτή ακρόαση. Είναι πάρα πολλά άγενης, πάρα πολλά άγενης. Και ξέρετε που ποιον το πήρε, που τη μάμα του, όπως σας είπα. Οκ, πιάμε το. Η μάνα μου να γεννείς, τη μάνα μου αν τη θέλεις. Η μάνα μου όμως τυχαίνει να μας βοηθάει πάρα πολλά με τον Γιώργο. Ναι, ξέρω που αναφέρεσαι. Ο άνθρωπος όμως δεν ήξερε που αναφέρει, μου ποτέ να το πω. Απλώς κάνει τα πράγματα χειρότερα. Τι εννοείς? Κοιτάξτε, ο Γιώργος είναι πάρα πολλά έξυπνο μωρό, πάρα πολλά όμορφο μωρό, αλλά δεν είναι το μωρό που το αφήνεις μόνο του μετά το σχολείο. Γιατί όπως ξέρετε, εμείς δουλεύουμε μέχρι το απόγευμα. Γι' αυτό είναι παραμένει του να πηγαίνει σε κάποια μαθήματα μετά το σχολείο. Εγώ αρέσκει να τα αποκαλώ ιδιαίτερα. Όχι, αγάπη μου, έτσι λέγονται. Ή παραμένει του να πηγαίνει στα ιδιαίτερα μαθήματα κάθε μέρα αυτός που Τετάρτη. Την Τετάρτη που δεν μπορούμε να πάμε να το πιάμε το σχολείο, πάει από την καλή της διάθεση και μόνο η μαμά μου. Δεν βρίσκω κάτι κακό σε αυτό. Ήρθα!
Γεια σου, αγάπη μου. Πέρασε καλά στη Κυριακή. Ναι. Ωχ, πλάστη μου. Τι να φάμε? Καταλαβαίνετε. Αν αρχίσει να λέει στο σχολείο συνέχεια «Ωχ, πλάστη μου», να τον περιπέζουν όλα τα μωρά. Και ποιος θα φταίει? Η Σκεύη. Και πού ξέρουμε ότι το «Ωχ, πλάστη μου» πιάνει το πει η μάνα μου και η μάνα σου. Ωχ, πλάστη μου, εφόρνος έξω. Ωχ, πλάστη μου. Ωχ, πλάστη μου. Ωχ, πλάστη μου. Ωχ, πλάστη μου. Οκ, πιάνει το πει η μάνα μου, σιγά πράγμα. Όχι, δεν είναι σιγά το πράγμα. Εγώ πάντως αποφάσισα να του έβρω κάτι να κάνει και τις Τετάρτες. Δηλαδή, έχω γεμίσει όλα τα εργαστήρια. Μα ακόμα και για σκάκι. Για κεραμική. Ζωγραφική. Μαθήματα μπαλέτου. Όχι, φυσικά δεν μας ενοχλεί. Εμείς είμαστε μοντέρνοι γονείς. Αν είναι για το καλό του μωρού μας, εμείς θα το αφήσουμε να βάλει και κολλά. Ναι. Γεμάτα. Αχ. Εντάξει, δεν πειράζει, αλλά αν αδειάσει κάποια θέση, σας παρακαλώ, πάρτε μας τηλέφωνο. Έγινε, ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Είπαμε τίποτε. Σοβαρό μιλάς, στα μέσα της χρονιάς είναι όλα τα τμήματα γεμάτα. Ωραία, άρα να μπορώ στη μάνα μου. Πέτρο, ούτε να το σκέφτεσαι. Αφού αρέσουν μαθήματα. Ήβρα ένα δάσκαλο για ιδιαίτερα μαθήματα, θα το γράψω ζαμέ. Όταν δεις τη μάπα να έρχεται πάνω σου, να τις χτυπήσεις δυνατά. Μα δυνατά που μάχουμε να είσαι δόκο. Άντε, έλα μια φορά. Ωχ, πλάστη. Λοιπόν, τι θα ήθελες να συζητήσουμε? Τι σε ενοχλεί? Ο Πολύβιος, ο φίλος του Πέτρου. Πάλι έφταξε ένα Πολύβιος. Συγγνώμη, αλλά μόλις με ρώτησε ο άνθρωπος τι με ενοχλεί, αμέσως ήρθε μου στο μυαλό ο Πολύβιος. Τι ακριβώς ενοχλεί στον Πολύβιο? 1.000.000 πράγματα, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι όταν ο Πέτρος συναντηθεί με τον Πολύβιο, να πόνονται. Και αρκεύκουν κάτι λαφαζανιές. Όχι ρε, τούτον το νερό είναι τέλειο. Μαρίνα, να πεις τη συνταγή της Λουκίας μου. Να πάμε κανένα weekend στο Τρόδος. Βέβαια θα πάμε, να μπω. Παιδιά με πελάνετε, θεωρείτε ειδήσεις. Τι εννοείς? Ο Λιλίκας λέει ότι είμαστε γεμάτοι αέριο. Τον Παρπαρός πάει και έρχεται ουλήν την ώρα. Ξέρετε ότι τα ραντάρ πάνω στο Τρόδος είναι ο πρώτος στόχος των ISIS? Όχι. Εγώ δεν πάω που πότε. Να μείνω κλειδωμένη μες στο υπόγειο μου. Η αλήθεια τώρα που ξαναφκεί ο Ερντογάν και τσακώνεται με τον Μουτζαχεντίν Μποτζή, ούτε εγώ δεν ξέρω να μου να είναι. Α, Παναγία μου. Κρατούν τα μυστικά για το κράτος. Και εμάς λαλούν μας μόνο για τις τράπεζες και για την οικονομία. Κατάλαβες, για να παραπλανούν τον κόσμο. Έτσι. Αν πάνε έξω στο άμμο, μπορείτε να φανταστείτε. Τι εννοείς, αγάπη μου? Τίποτα, εξιάστο αυτό. Πέ μας ρε, τι ξέρεις. Εγώ παιδιά, μέσα σας φύγει κουβέντα όμως. Εντάξει. Ήμουν προχτές με ένα φίλο μου στο στρατό, πήγαινα να πιω καφέ το μεσημέρι. Τούτος όλος ο φως που έχουμε ότι να μας επιτεθούν με πυράβλους, πελάρες. Έχει ένα σύστημα τώρα στην Κύπρο, έρχεται ο πύραυλος, πατά το κουμπούι που κάτω ο δικός μας και φεύγουν μικρά πυραυλούθια και καταστρέφουν στον αέρα και δεν ακούεις τίποτα. Τούν τη στιγμή που μιλούμε, μπορεί να καταστρέφουν την πυραυλή από την Κύπρο. Θα έχουμε ιδέα. Δεν πολύ χαλαρώνεται, γιατί πλέον ο πόλεμος είναι και με όπλα που γεννήσκεται. Και πριν είπα, δεν ξέρω, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν ξέρω. Σημαίνει ξέρω, αλλά δεν μπορώ να πω. Όχι να πεις. Τι θέλεις να πεις? Να εκτός ο κόσμος, δεν γίνεται. Έχω φίλο, εντάξει, Σιο, μέσα στο στρατό, και είπε μου ότι πετούν που πάνω μας με τα αεροπλάνα, εντάξει, που το πρόγραμμα ονομάζεται γκρίζα σύννεφα, εντάξει, και ελέγχουν τη θερμοκρασία της Κύπρου, ανεβάζουν την, κατεβάζουν την, παίζουν με τα νεύρα μας, κατάλαβες, ισχυρίζονται μας. Ας σου πω να μαθαίνεις, δεν μπορώ να σου βάλεις πελάρες, οκ, άκου να μαθαίνεις. Ο Ερνέστος, ο φίλος μας, έχουμε ένα φίλο στην Αυστραλία, δουλεύει στο αεροδρόμιο του Σίδνεϊ. Προχτές ήταν παρός σε μια συζήτηση παιδιά με το Πεντάγωνο και άκουσα ότι μέσα σας φύγει κουβέντα, δεν έπρεπε να μου πει, αλλά σας το θέσατε πιστευτικά. Αν πούμε τίποτε, η σειρά μας τσεπίαμε. Λοιπόν, κάνουν ένα σύστημα τώρα που θέλουν, τούτο που σας είπα πριν, ότι διαλύουν τους πυράβλους, οι ISIS θέλουμε να πιστεύουν ότι το έχουμε. Η πραγματικότητα όμως είναι άλλη. Το σύστημα που έχουν, έρχονται οι πυράβλοι, εντάξει, επίθεση τώρα στην Κύπρο, πατά το κουμπί, γυρίζει ο πυράβλος που μόνος του προσγειώνεται πίσω στη βάση του και κάνει μια έκρηξη.
Και το σύστημα ονομάζεται, ελεύθερη μετάφραση βέβαια, μπλε κλάτσα, είναι blue shock. Ποιον είναι το μόνο πλάσμα που μπορεί να επιβιώσει την ατομική βόμβα? Έχει η κατσαρίδα, φίλε. Άκουμε να σου πω, εκπαιδεύκουν κατσαρίδες, σίγουρα σου κουβέντες στον Πανταλό, εκπαιδεύκουν κατσαρίδες, ταξί, και βάλουν τους πάνω ατομικές πομπούες. Γιατί είναι ατομική βόμβα και ατομική ενέργεια, αλλά και για άτομο. Έχει στόχο η κατσαρίδα πάει, είναι όση ατομική ενέργεια χρειάζεται για να φάει ένα πλάσμα, ένα άτομο. Λοιπόν, εκπαιδεύκουν την, πάει βρίσκει με τις κεραίες, ταξί, πάει βρίσκει τον, τάκαρε σκοτώνει τον. Ονομάζεται μαύρη κατσαρίδα. Black, ό,τι είναι κατσαρίδα στα αγγλικά. Άντε ρε κουμπάρο τώρα, να βάλουν μπόμπες πας στις κατσαρίες περιπτώσεις. Άντε. Λοιπόν, αγάπη μου, δεν ήθελα να σου πω τίποτε. Εψές που πέσες, μπήκα πας στο μαύρο διαδίκτυο. Δεν μπορείς να φανταστείς τι θωρείς τσάμε. Δυο bitcoin, οράζω μπόμπα, όποτε θέλω. Μπαίνω μέσα σε μια σελίδα, την οποία βέβαια δεν μπορώ να σας δείξω γιατί έφυγε η σελίδα, ήταν τζάμε και μετά φεύγει έτσι το μαύρο διαδίκτυο. Ναι. Και είχε και ένα πρόγραμμα το οποίο ονομάζεται «Η φωνή του κουκουφιάου». Τι κάνει. Δεν έχετε ιδέα ότι γύρω από τον κόσμο έχει μικρά μεγαφωνάκια. Έρημον είσαι, Αλάσκαν είσαι, Νέα Νιόρκη, Ταμέ, Πόξο, επί Ατζίβρατο, μικρά μεγαφωνάκια, τα οποία μόλις πατήσουν το κουμπί, βγάλουν έναν παλμό, πολλά δυνατό έτσι, ηχηρόν ήχο, το οποίο δεν ακούει ο άνθρωπος, ο σύλλος όμως μπορεί να βγίζει. Δεν θα καταλάβεις. Δεν έχεις ιδέα. Τώρα μπορεί να παίζεις, δεν έχουμε ιδέα. Ακούσουμε ο σύλλος να καυγίζει, θα μην ξέρεις. Ο σύλλος άκουσε τον όμως. Τι κάνουν τζίνα. Καταστρέφουν όλους τους πυράβλους. Γύρω από την φίλο, γύρω από την γη. Το πρόβλημα ήταν ότι δεν μπορούσαν να ελέγξουν την ένταση και καταστρέψαν τους πυράβλους που έχουμε στον Άρη. Γιατί πάμε Άρη τώρα, να αντικαταστήσουμε. Μόλις έπια μήνυμα. Ακυρώθηκε η φωνή του κουκουφιάου. Sorry φίλε μου, sorry Πετράκη, sorry. Αν τα πελάρες λαλείς. Προσφορά λαλή, μία σημεία πίτσα δωρεάν. Είναι κωδικοποιημένο μήνυμα, top secret. Είναι... Φαζάνι, εργανία, έστω να πάει. Ποια έκανε πίτσα να φάμε? Εντάξει, εγώ πίνασα αλήθεια. Ποια είναι κουκουίνα, γιώξα 4 ατομικές. Ατομικές. Μαρίνα, υπάρχει περίπτωση να ζηλεύεις τον Πολύβιο? Φυσικά και ζηλεύω τον. Πάντα ήθελα να έχω τριχωτούς όμως. Όχι, δεν εννοώ αυτό. Εννοώ να ζηλεύεις που ο Πέτρος περνάει αρκετό χρόνο μαζί του. Εντάξει, μπορεί να έχετε δίκιο πάνω σε τούτο. Μπορεί να ζηλεύω λίγο, γιατί λείπει μου ο χρόνος που είχαμε παλιά μαζί. Όχι μόνο με τον Πέτρο, με όλη την οικογένεια. Γιατί ξέρετε, παλιά έκαναμε διάφορα πράγματα μαζί. Ενώ τώρα ο καθένας εγκλειδωμένος μέσα στο δωμάτιο του. Η Χαρά μιλά συνέχεια στο τηλέφωνο, η Μίνα θκευάζει τα βιβλία της, ο Γιώργος πλημμύσει και αστραγάλια για κάποιο λόγο. Και εγώ προσπαθώ να βρω λίγο χρόνο να οργανώσω κάποιες οικογενειακές δραστηριότητες. Λοιπόν, έφερα μια ταινία να κάτσουμε να τη δούμε όλοι μαζί σαν οικογένεια. Θέλετε? Όχι, τι ταινία. Μάμα, παρέτα μας. Αγάπη μου, είναι το Μεθυσμένο Ρόδον. Είναι η ιστορία μιας ευαίσθητης Γαλλίδας συγγραφέως, η οποία ερωτεύεται με ένα μορφωμένο Ινδό στις αρχές του 18ου αιώνα. Άντε, αγάπη μου. Υπό τις απειλές μιας πύρας μηχανόβιων καθοδηγούμενης από τον Άρνολτ Σβάτσενέγκερ. Ο Σβάτσενέγκερ. Φυσικά, Έντζο Φερνότικη, ότι εγώ, μωρό μου, στο τέλος αυτόν το κορίτσι ερωτεύεται με έναν κούκλον καλογυμνασμένον αρχηγό ποδοσφαίρου, τον οποίον και παντρεύεται. Αγάπη μου, μετά αναπτύσσει μια μαθηματική θεωρία η οποία θα της χαρίσει το βραβείο Νόμπελ. Δεν το θέλω. Αυτός ο συγγραφέας έχει και κατοικίδιον ένα δράκο, του οποίου στον ελεύθερο χρόνο του αρέσει και του να πλένει αστραγάλια. Εντάξει, να το βάλω? Άντε, Τέλεια. Τέλεια. Τι καλά. Επιτέλους. Να κάνουμε κάτι σαν οικογένεια. Μα υπάρχει πιο ωραίο πράγμα από τούτο. Γεια σας. Γεια. Μα τι βλέπετε? Το Μεθυσμένο Ρόδο, ό,τι χειρότερο είδα. Αλήθεια. Έχασα 2 ώρες από τη ζωή μου. Θα ήθελα να μου πείτε τι είδους γονείς πιστεύετε πως είστε. Κοιτάξτε, ως γονείς, μπορώ να πω ότι προσπαθούμε πάντα να είμαστε τζαμέ για τα μωρά και ότι βοηθούμε τα με όποιον τρόπο μπορούμε. Κάποιοι με 120 ml χλιαρό νερό στο μπλε. Μωρό μου 2 κουταλάκια σκόνη στο κίτρινο πιπέρο. Πότε να το μάθεις? Τι είναι, γιατί έτσι μουτρά.
Πρέπει να σχεδιάσω το γενεαλογικό δέντρο της οικογένειας για μια εργασία στο σχολείο και βαρκούμε. Είναι πολλά ωραία εργασία τούτη, αγάπη μου. Μια πολλά καλή ευκαιρία για να μάθεις για το σόιν της μάμα και του παπά. Πρέπει να διαλέξω μια μου τις δυο μερικές. Είτε τη δική σου είτε του παπά. Τότε. Προφανώς. Εντάξει, Βαρβιλά. Αλήθεια τώρα. Μωρό μου, συγγνώμη, αλλά χωρίς παρεξήγηση. Η οικογένεια σου είναι πάρα πολλά μιτσά και πάρα πολλά boring. Ενώ η δική μου, αγάπη μου, ξέρεις το ότι η μάμα έχει καταγωγή που τη Σμύρνη. Ξέρεις το ότι ο προ πάππους μου ήταν ο ράφτης του αυτοκράτορα της Κωνσταντινούπολης. Αλήθεια. Αμέ. Ωραία, έπεισες με. Λοιπόν, άκου τι θέλω να κάνουμε. Αρχικά θέλω να με βοηθήσεις να πιάμε συνεντεύξεις πόσους παραπάνω συγγενείς γίνεται. Θέλω να ξεκινήσουμε που το θείο τον Σταύρο στη Λεμεσόν και που το θείο τον Μάριο στο Παραλίμνη. Άντε, αγάπη μου, καλό δρόμο να προσέχετε. Αγάπη μου, νομίζω δεν είναι δίκαιο όμως για τον παπά. Διότι η οικογένεια του παπά έχει βαθιές ρίζες και μια πάρα πολλά ενδιαφέρουσα ιστορία. Καμιά ρίζα, θα βρεις καμιά ρίζα. Σε παρακαλώ, με να παρνιέσαι τις ρίζες σου. Ξέρεις το ότι ο προπάπος του παπά σου ήταν γνήσιος απόγονος του Χατζηγεωργάκη Κορνέσιο. Απόγονος, ούτε να πω το όνομα του είναι Χατζηγεωργάκη. Ενώ η γιαγιά της μάμας σου ήταν η Μαΐρενα του Λεοντόκαρδου όταν ήταν στο Βασίλειο και μάλιστα λένε ότι ανακάλυψε την ταχύνα. Σιγά να μην ανακάλυψε την ταχύνα. Είναι το πορκούρι που ανακάλυψε την ταχύνα γιατί άλλες δεν το χοντρώθηκε φορές σιγά το πράγμα. Είδες τη μάνα σου αυτιά λέξεις. Όχι, αγάπη μου. Ξέρεις το ότι η οικογένεια του παπά σου είχε και Σιαμές. Η οικογένεια της μάνας σου είχε τον πρώτον Κύπρο ο οποίος το Everest. Στα σαντουίτς. Η γυναίκα του θείου του παπά σου μοιάζει με τον Ηράκλειο Γιουργαλή. Η Αριστοτέλους είναι ανιψιάς μάνας σου. Ένας νάνος στην οικογένεια του παπά σου πρέπει να βγει στο τραπέζι για να θυκευάσει εφημερίδα. Ενώ ο νάνος της οικογένειας της μάνας σου, όταν εθιάβαζε εφημερίδα, κάθετον έξω πας στο πεζοδρόμιο και έσωσε τα πόθηκια του. Ο παπάς σου συγγενής του Χάρη τον One Direction. Και η μάνα σου. Ευτυχώς που κάνουμε την εργασία διαφορετικά θα μάθαινα από τότε είμαστε συγγενείς του Χάρη. Καλύτερα να διαλέξω την οικογένεια του Πολύβιου. Μπράβο, αγάπη μου, καλή επιλογή. Πολλά καλή επιλογή. Θίξατε πολλά θέματα στη σημερινή συνεδρία. Θίξαμε, να. Εννοείται. Μπράβο, είπες πολλά. Και εσύ είπες πολλά. Και εσύ. Και εσύ. Και παραπάνω από το κανονικό, θα έλεγα. Α, σας είπαμε πως έκοψε ο Γιωργάκης το οχπλάστη μου. Αυτό δεν τελείωσε τότε με τον ηλικιωμένο δάσκαλο του τέννις. Ο εκείνο ναι, δούλεψε. Οπότε απείλησε η Μαρινά το Γιωργάκη ότι να το λύσει, αλλά δεν υποσχεθεί, δεν θα το ξαναπεί. Και μετά είχε ο Πέτρος μια ιδέα. Δική μου ιδέα. Του τον είπα. Ιδέα? Τι ιδέα? Γιώργο μου, κοιτάξτε. Η αλήθεια είναι πως τα οικονομικά της οικογένειας δεν πάνε τόσο καλά τώρα. Άρα αποφασίσαμε εγώ και η μάμα σου ότι πρέπει να βρεις μια δουλειά. Να βγάλεις και εσύ το κάτι σου. Έστειλαμε το μωρό στο θείο του που έχει φρουταρία να δουλέψει λίγο για μέ για να αποκτήσει νέο λεξιλόγιο. Με την ελπίδα ότι να κόψει το οχπλάστη μου. Και λειτουργήσε. Γεια σου, αγαπητή μου, τι κάνεις? Σε καλά, ρε, πεινάς? Όχι, έχω 5 μπανάνες. Ωχ, πλάστη. Εγώ πάντως αδυνατό να πιστέψω ότι μια γιαγιά έχει μόνο κακή επιρροή στο εγγόνι της. Πέτα! Να πιστέψω δηλαδή ότι δεν υπάρχει απαραίτητη στοργή προς τον μικρό Γιώργο από τη γιαγιά του. Άντε, να σου βάλω. Πολλά ωφελούμε το φαΐ μας. Οι πάμια σε βιολογικές. Να με λένε η μάμα σου ότι τα ίζωσα παλιό πράγματα. Μην τον εκατονισιού δεν μου φάε. Γεια, να σου πω κάτι. Παναγία μου, κακούργα, τι σου έκαμε. Γεια. Τίποτε. Πέμπια μου. Είμαι λυπημένος. Στο σχολείο. Κατάλαβα το. Μάλιστα. Καμιά καρούα. Με μαραζώνεις, Γιούδη μου. Θέλεις την τζοτσίνια σε θέλει, α? Φοράς την που τα πισών και εκείνη κλώνει καντούνι. Ξέρω τις τεσούλες τις πολλοπάιτες που θέλουν να σας έχουν μες στο βράδυ του σερκού τους. Μάλιστα. Και πες μου, γεια μου, τι δουλειά κάνει ο παπάς της? Ανάβεις. Να μην εγγύσεις μες στις πάμιες. Μετά εννοείται έδωσε του μια τσέντα λιξά με σοκολάτες, μπισκότα, τσίπς, φρουτάκια, τα πάντα όλα μέσα. Κάτι χάπια της χολυστερόλης που εξέχασε. Εντάξει, μάνα μου, κατάλαβε ο άνθρωπος. Εκτός από το μαγείρεμα για τα παιδιά, στις υπόλοιπες δουλειές του σπιτιού συμβάλλει η μητέρα του Πέτρου. Το μόνο που κάνει η μητέρα του Πέτρου είναι να κατακρίνει το καθάρισμα του σπιτιού. Τώρα υπερβάλλεις. Κατάλαβα. Η κλασική πεθερά που αν δει την παραμικρή σκόνη θα κάνει θέμα, σωστά? Ένα κομμάτι μισοφαγωμένη πίτσα μες στην αναμεσά του καναπέ.
Μια κοπή μαλούπα, μαύρη κατά μαύρη Μαρίνα, που κάτω από το τραπέζι. Ένα χρησιμοποιημένο τσερότο που κάτω από τον νηπτήρα. Και έναν ολόκληρο, παρακαλώ, χαλεπιανό μέσα στο κρεβατάκι του μωρού. Μαρίνα, νομίζεις ότι ο γιος μου μπορεί να επιβιώσει μέσα σε τόσο ανθυγιεινό περιβάλλον? Και απλώς προσπάθα να δείξει με τον δικό της τρόπο ότι έχει δίκαιο. Τι δίκαιο, ρε Πέτρο, νομίζει ο άνθρωπος ότι ζούμε μες στο στάβλο. Ακούστε, σε ένα σπίτι με 4 παιδιά και τόσο κόσμο να βγαίνει, είναι λογικό να υπάρχει και μια σχετική ακαταστασία. Και κυριολεκτικά και μεταφορικά. Δεν θα μπορούσες να το θέσεις καλύτερα. Συγγνώμη, νομίζεις ότι η μάνα σου είναι καλύτερη? Γιατί τι είσαι η μαμά μου? Κάθε φορά που χάνει κάτι η μάνα της, κουβαλιέται μας σπίτι και κάνει φανουρόπιτα. Γεια σου, μαμά. Καλώς τους. Τι κάνεις, τι μαϊρευκείς? Φανουρόπιτα. Άντε πάλι. Έχασα το ρολόι μου το χρυσό που μου έφερε ο παπάς σου που το Ντουμπάι και τα ξαπίτα στον Άγιο να μου το φανερώσει. Κάθε τριτσελίο του δευκιολί. Είσαι υπερβολικός. Υπερβολικός. Έχω ακόμα φανουρόπιτα μες στο δόντι μου. Γεια σας. Καλώς τι. Τι ψημείς? Φανουρόπιτα. Πάλε, είναι χτες που έκαμε φανουρόπιτα. Καμιά άλλη. Γιατί? Γιατί είχα τους τόπους να βρω εκείνη που έκαμα έψα και δεν την βρίσκω. Και τα ξάλλη στον Άγιο για να μου την έβρει. Εντάξει, έχει και η μάμα μου μια αδυναμία. Τουλάχιστον κάνετε και οι δυο παράπονα για τις πεθερές σας. Σημαίνει ότι νιώθετε ο ένας τον άλλον. Αλήθεια όμως, η μεταξύ του σχέση πώς είναι? Καταστροφική. Την καημένη την Παναγιώτα. Να κλαίει με μαύρο δάκρυ τον Ανδρέα της. Μην κλαίεις εσύ, Μίνα μου, έτσι έθελε ο Θεός. Έτσι στα καλά καθούμενα, σαν εγκαθέτου στον καναπέν του, σαν έπινε του κονιακού, έτρωε το τσιτσιμίτσι του και... Επνίκε μου το χειρομέρι. Όχι, έπαθε να ανακοπεί. Έλα, μαμά μου, σε παρακαλώ, σταμάτα να κλαίεις. Να πάθεις και εσύ τίποτε στο τέλος. Μια χαρά έπιανε ο Ανδρέας, πολλά ευχαριστημένος. Με το κονιακούιν του, το τσιζιμίζι του. Μακάρι να φτάσουμε κι εμείς σε τούτη την ηλικία. Μητέρα. Τι είπα? Ο Ανδρέας ήταν συμμαθητής της μάμας μου στο γυμνάσιο. Μα επί γυμνάσιο είναι η συμπεθερά, πρώτη φορά το ακούω. Πεθερά, λαλείς να πάμε κι εμείς με ένα μπαστούρμα στο χέρι. Εσύ να πάεις, εγώ είμαι μητσά ακόμα. Μητέρα, μα τα κουβέντες εν τούτες που λαλείς. Για είσαι πιο μεγάλη που μένα. Που πότε? Που πάντα. Εκτός κι αν δεν σας έμαθαίναν καλή αριθμητική στην Πέγια. Εγώ είμαι Βέρα Λευκοσιάτισσα. Ωραία, αρκέψαμε. Τι είπα πάλι? Αντιμήθηκα πάλι την Παναγιώτα. Πάντως ήταν πολλά περιποιημένη. Ήταν χτενισμένη, εφόρεν και το κοτσιναδουίντι. Μα εφόρεν κοτσινάδιν και του χτενισμένη στην κηδεία του αντρός της. Του κομμωτηρίου. Α, πρέπει να τη γνωρίσω τον την Παναγιώτα. Ξαφνικά εκτιμώ την πολλά. Αλήθεια, συμπεθερά. Νομίζω ότι ερκάσουμε. Έλα, συμπεθερά, με κλαίεις, έλα. Άντε, κανεί. Λοιπόν, εγώ πάω ένα γυρό που τον πήρκο την λερκάζε θα αρχίσω. Είναι αυτό το μακάβριο που λένε ότι κάποια στιγμή ο θάνατος ενώνει τους ανθρώπους. Όχι για πολλά όμως. Είδες που σου ελάλουν πως με το Ρόμπιν είναι πολλά ωραία. Κοιτάξτε τι ωραίο. Τώρα τα δοκιμάσω γιατί μπορεί να μην ψήθηκε καλά το σιτάρι. Παναγία μου, μια άσπρη τρίχα που τα μαλλιά σου μες στα κούλυφα. Και εγώ το ξέρεις ότι είναι τα δικά μου τα μαλλιά. Έκαμε στις DNA. Ξέρεις άλλη είναι ηλικιωμένη μες στην κουζίνα του την ώρα που έχει άσπρα μαλλιά. Αν δεν ευκάλουμε και μπούμε τίποτα είναι αμαρτία. Χωρίς να ντρέπεσαι να ταΐσουμε τον πλάσμα, τον κόλλημα. Εγώ φταίω. Είσαι έφερα τα νέα μου καλύσεις. Εγώ φταίω. Μίση μου, δική μου η τρίχα. Άτε. Because you know I'm all about that bass, and no trouble. I'm all about that bass, and no trouble. I'm all about that bass, and no trouble. I'm all about that bass, about that bass. Yeah, it's pretty clear I ain't no size two, but I can shake it like I'm supposed to do. 'Cause I got that boom boom that all the boys are chasing.
πάμε στο μαγαζί να πιάμε ξύλα για την πέρκολα και θωρώ μια βαμμένη ξαθή που το διάδρομο με τις κουρτίνες του μπάνιου να καρφώνει με τα μάτια της στον Πολύβιο. Αρπάσω το φλόκο που το ράφει, κολλώ τον πας στο τσάρου, κάντι και λαλό της. Κορί, τούτος είναι ο άντρας μου, ο δικός μου. Εν εγώ που έδωκα γέμα με το όνομα του για να πιάει μούχτη χύμο πορτοκάλι. Αφήσεις με ρε Λουκία. Εγώ τώρα αποφεύγω να πάω σπίτι γιατί είναι αντζάμε η μαμά του Πέτρου. Καλά, σιωρά να έχεις σπίτι, Τζίνι. Που τον καιρό που εχώρισε με τον κόμενον, όλη η μέρα είναι σπίτι μας. Πρέπει να της έβρουμε νέο κόμενο. Είσαι και προξενήτρα τώρα. Αγάπη μου, άκουμε. Περνούν μου τούτα. Ποιος νομίζεις ότι έσμιξε τον Πάμπο με τη Δάφνη? Κορί, αφού η Δάφνη χώρισε τον Πάμπο και την τζαράτωνε το με το Σοφοκλή. Και τον Πάμπο ποιος νομίζεις ότι της τον εγνώρισε? Α, απίστευτο. Πρέπει να είσαι πιο ανοιχτόμυαλη, αγάπη μου. Θα της έβρουμε κάποιον και θα σε αφήκει ήσυχους. Α, τι άρκεψε δουλειά. Περιέγραψε μου τη Λίον πόσα είναι, είπε μου κάτι για Τζίνι. Οκ. Αν η μάνα του Πέτρου ήταν ζώο, τι ζώο θα ήταν? Ποντίκα. Μια κατσιασμένη ποντίκα. Ωραία, πάμε και κάτι καλό για Τζίνι τώρα. Καλό, ναι. Οκ. Λίγο δύσκολο τούτο. Αλλά είναι καλή το να θυκαλέει αρώματα για το αυτοκίνητο. Η ταφόπλακα της τι θα γράφει πάνω? Μάτε, απάντα, έγκαμνη να το σκέφτεσαι. Δώσ' μου και εσύ ένα λεπτό να το ευχαριστηθώ. Φαντασίωση τούτη. Περίμενε. Λοιπόν, σύμφωνα με τα στοιχεία... Έχεις κανέναν υποψή? Ένα λεπτό, επεξεργάζομαι τα στοιχεία, μισό. Σύμφωνα λοιπόν με τα στοιχεία και μετά την επεξεργασία, η ιδανικότερη επιλογή είναι ο Κυριάκος του Μάου Μάου. Ο Κυριάκος? Ναι, ο Κυριάκος. Ο Κυριάκος ο περιπτεράς? Ναι. Εντζήνον που σκέφτεσαι μου την αρχή, ναι. Τι να κάνω, πρίζουμε συνέχεια να του βρω κάποια. Άντε ρε, Λουκία. Μπορούμε να έχουμε το λογαριασμό σας, παρακαλώ? Μαρίνα μου, δικός σου ο λογαριασμός, μου βγάλει λεφτά το ATM. Ναι, Λουκία μου, για να σου βγάλει λεφτά το ATM πρέπει να βάλεις μέσα πρώτα μια κάρτα. Επεισόδιο 2, σκηνή 8, κοντινά Μαλτά, take 4. Τώρα, διασταυρώνεις τύπος. Παραδείγεις να πεις μια... Σκηνή 8, μπροστινό Μαλτά, take 5. Να το κάνουμε ύστερα, εγώ μόνο μου πισινό. Μου ξαναπεί Μαλτά, να πω στη Μάλτα, λέω, θα στείλω για αρχή. Δάμε, που είναι η μούγια. Μια πάπια με παπιά. Μια πάπια με πάπια. Ο παπάς σου συγγενείς του Χάρη το One Direction. Ποιος είναι αυτό? Τι? Το πιο μικρό βιολί παίζει για τη μάνα σου. Υπερβολέ. Δεν ήξερα. Θέλω να μου κατάπτια μισή μου. Τι τα λέτε, πέ μου τα... Έλα ρε. Να ξέρετε. Εδώ είμαι. Καλώς το μωρό μου. Πώς πέρασες σήμερα? Καλά. Ήταν καλά στη γιαγιά? Ναι. Ήταν καλά στη γιαγιά. Εγώ έχω σοκολάτες στη γιαγιά. Εσύ εδώ και τίποτε η γιαγιά. Και τούτο δαμε, ας πούμε, μέσα στην κολότζεπη. Να μπω τούτο. Ψεματάκια, πήγαινε γλύωρα πάνω στο δωμάτιο σου. Πάντα πιάνει. Εσύ αγάπη μου τι κάνεις? Εδώ αγάπη μου, όλα καλά. Εσύ τι κάνεις? Καλά. Καλά, ναι. Έλα δώσ' μου μια αγκαλιά. Πέρα μου, πώς πέρασε τη μάμα σου? Τίποτε, λύσαμε αυτή την αγκαλιά. Ναι, εντάξει, παραθήκεται πολλά. Εντάξει, δεν έκαναμε τίποτε. Ήταν και άλλο μωρό. Ναι. Καθόμαστε. Αγάπη μου, τι κάνεις? Τι κάνω, τι είναι τούτο? Τι είναι τούτο, Πέτρο? Δεν ξέρω πώς ευρέθηκε να κάνει. Δεν ξέρεις. Πέτρο, αλήθεια. Κλείσας με να κόψουμε έναν κομμάτι. Πέτρο, σοβαρέ. Έχουμε να το φάμε, το Πρέπει να διαστώ καλό παράδειγμα στο μωρό. Εμείς να φάμε τίποτε στη γιαγιά. Έχει σαλάτα να κάτσεις να φάμε. Ω, τέλεια, έχει σαλάτα. Ναι, βεβαίως. Έλα, να βάλω ζετόνο. Αυτό, παιδί μου, σας. Πιάσω ένα κομμάτι, ένα κουράκι μου. Πέτρο! Πέτρο!